Και θα πεις χορεύω, ο κακός ήρθε. Ήρθε ο κακός. Όπα, του Τζέρι έπεσε το μόλι. Θα το τσακίσει, τη βλέπω τη δουλειά. Αυτό είναι το πιο ομορφούλι αυτό. Και έχουμε κι άλλα. Κίτρινο. Άσπρο. Καρχαριάκια. Ένα γατόψαρο εκεί μέσα τρώει, μα δεν βγαίνει έξω. Ο γλέφτης εκεί πέρα κάτω. Και, αχα, χέζει το βρωμιάρικο. Αυτά. Αλλά η καρχαρινά πιο μεγάλες καρχαρίες, πιο μεγάλες που ήρθε. Αυτά, θα είναι μόλι τώρα που κατεβαίνουν τα κίτρινα. Ο Συρίες με τα κακάσο. Αυτά παιδιά. Κάτσε να δούμε για την κυρία από εδώ πέρα, πρέπει να είναι, αν δεν κάνω λάθος πρέπει να είναι κυρία αυτή.